Γεια! Επιστροφή. Του Unprepared Traveler. Ζούμε ακόμα. Για πού είμαστε αυτή τη φορά? Είμαστε στην Αφρική. Είμαστε στη Εύβοια. Yay! Είμαστε στη στενή Εύβοιας. Η οποία δεν είναι τόσο στενή. Είναι λίγο πιο φαρδιά γενικά. Λοιπόν, τώρα θα πάμε για περπάτημα 2,5 ώρες μέχρι το καταφύγιο. Είμαστε σε εξαιρετική φυσική κατάσταση. Καλύτερα από ποτέ. Κινδυνεύουμε μόνο από τις αρκούδες εδώ πέρα. Όχι από τη φυσική μας κατάσταση. Η εκπομπή είναι αφιερωμένη στο φίλο μας τον Ιωάννη από το επεισόδιο 2, ο οποίος δεν είναι πια μαζί μας. Είναι στη Γερμανία. Και είμαστε στον τόπο του, στο σημείο του. Εδώ μεγάλος ο Γιάννης. Εδώ. Ανάμεσα στις καστανιές και τα βράχια. Και τα έλατα. Να σε καλά, Ιωάννη. Γεια σου βρε Ιωάννη. Ένα γουρουνάκι άγριο. Ένα γουρουνάκι 2 μέτρα. Ναι. 200 κιλών. Ναι. Γύρω στα 4 μέτρα από εμάς, 5. Άντε 6-7. Ναι. Ναι. Αλλά αποφάσισε να αποχωρήσει. Γιατί μας είδε έτσι. Βλέπετε κοστίδα. Και λέει άσε καλύτερα. Μην μπλέξουμε. Μην μπλέξουμε τώρα. Μας ζήγησε και έφυγε, αλλά μπορεί να επιστρέψει με τους φίλους του. Ελπίζουμε τουλάχιστον να τα φάμε, να μας φάνε. Καλά πάμε. Καλά πάμε. Ζούμε. Βλέπουμε το στόχο μας. Καταφέραμε. Καταφέραμε. Είμαστε νικητές. Τώρα κατέβουμε κιόλας. Να δούμε. Θα μπαλέψουμε. Ναι. Αγριογούρνα ή δρόμος? Εγώ λέω δρόμος. Με αγριογούρνα. Και ήλιο. Το φιλαράκι της ο χοντρός που είναι. Το φιλαράκι της ο χοντρός που είναι. Εδώ το φιλαράκι μου κοστίζει. Εδώ υπήρχε ένα κρέας, κάτι παϊδάκια, κάτι κοντόπουλα, κάτι λουκάνικα. Πάνε αυτά. Πάνε αυτά. Πάμε για άλλο τώρα. Κωστή, που θα πάμε αύριο? Αύριο θα πάμε στη Χιλιαδού. Οκ. Εδώ θα πάμε στα Παψά. Από ένα κακοτράχυλο χωματόδρομο. Ναι. Θα δούμε αν θα καταφέρουμε να φτάσουμε. Καλημέρα, Κωστή. Καλημέρα, γεια σας. Πού πάμε? Ή Χιλιαδού, ή Θαψά, ή Κίμη, ή Κάριστο, ή σπίτι μας. Τελικά Χιλιαδού. Είπαμε. Εδώ στον κρεμό, δεν ξέρω.
Τώρα λογικά θα βγει η παραλία μπροστά μας. Ή θα βγούμε εμείς μπροστά στην παραλία. Θα βγούμε εμείς μπροστά στην παραλία. Κάπου πήραμε μια λάθος στροφή μάλλον. Όχι, σύμφωνα με το Waze πηγαίνουμε σωστά. Είπαμε είστε τετρακίνητος, έτσι. Ναι. Μόνιμα. Μόνιμα τετρακίνητος. Μόνιμα στα 4. Και μετά από λίγο χωματόδρομο. 20 χιλιομετράκια. Ναι. Και λίγο άγχος. Πούμε μία συγγνώμη στο αυτοκίνητο. Συγγνώμη. Δεν έχω να κάνω. Για τα επόμενα 10 λεπτά. Αυτή είναι η Χιλιαδού. Αυτή είναι η 18ετού. Αχα. Αυτή είναι η 10ετού. Α, Μέσα από αυτά τα κατάγραφα. κατεβήκαμε κάπως, περάσαμε πάνω από τους λόφους εδώ. Άρα άξιζε τον κόπο που φάγαμε σκόνη και πέτρες. Το συνεργείο θα δείξει. Λοιπόν, στήσαμε εδώ. Κωστή, εντάξει, χωράμε. Χωράμε. Θα είμαστε καλά. Ναι. Κάνουμε ξενάγηση. Να κάνουμε ξενάγηση, λέω. Λοιπόν, εδώ είναι η κύρια είσοδος. Κύριε είσοδος. Εδώ είναι το hall. Το μπάνιο είναι από πίσω. Εδώ. Εδώ είναι το WC. Φιλιά. Ναι. Και έχει και μπροστά μπάνιο. Εδώ. Και τα λέμε αύριο, αν βγει η νύχτα. Αποχώρησε από Χαψά σε καλή κατάσταση λίγα. Βγήκε η νύχτα. Ναι. Παραλία ο Τσίλαρος. Ωραίος και ο Τσίλαρος. Πολύ ωραίος ο Τσίλαρος. Άσφαλτος. Κίνη. Έχει μποφόρ. Μποφόρ εδώ. Οι ανεμογεννήτρες είναι έτοιμες να εξφαίνονται αυτό. Ωραίος δρόμος. Άνετος. Όλοι οι δρόμοι έτσι στην Μερία. Για να δούμε τι λέει για το μαρμάρι.
Αύριο το πρωί παίρνουμε φέρι, 6.30 ώρα. Περνάμε απέναντι, στερεά Ελλάδα. Περνάμε τα βλάκι. Περνάμε τα βλάκι επίσης. Και πάμε σπίτια μας. Δεν λέμε που είναι. Όχι. Σπίτια